Πεθαίνω πάντα με τον Χρήστο, είναι υπέροχος. Αλέγκρος. Σήκω, πάμε στην Κύθνο. Πάμε στην Κύθνο. Μας περιμένει και ο Δημήτρης. Άλλος ένας Αλέγκρος. Συνάδελφος. Δημήτρη, υπέροχος. έχουμε απορία καταρχάς. Με την δωρεπιταγή 1.500 ευρώ από την Γκρέκοστρομ παίρνουμε και εσένα. Γιατί σε βλέπουμε εκεί να είσαι πάνω στα κρεμάτια, να ξαπλώνεις, να τα δείχνεις. Με παίρνετε, αλλά όταν επιστρέψω από την Κύθνο, τώρα προς το παρόν παίρνετε Κύθνο, Ηρώ και Γιώργο μου, και αν οι εικόνες από τη Θεσσαλία που λέγατε πριν, την οποία αγαπώ, κόβουν την ανάσα, τι να πούμε για την Κύθνο μου, η οποία έχει 90% πληρότητα. Μπράβο. Και είμαστε εν πλώ, παιδιά, προσέξτε. Βρισκόμαστε λοιπόν μεσοπέλαγα με το σκάφος του Γιάννη Λεβαντή, εδώ, Μπαγιόκο Private Cruises. Γιάννη, πες μια καλημέρα. Καλημέρα και στο Γιάννη. Ο Γιάννης, ο οποίος είναι ο καπετάνιος μας, αλλά και ιδιοκτήτης της συγκεκριμένης εταιρείας που κάνει κρουαζιέρες. Γεια σου, Γιάννη. Ευχαριστούμε πολύ για αυτή τη βαρκάδα. Λοιπόν, έχει ξεκινήσει η βαρκάδα. Φύγαμε από την Απόκρουση, που είναι πίσω μου στα 300 μέτρα περίπου και είναι μία από τις 2-3 καλύτερες του νησιού. Να θυμίσω ότι η Κύθνος έχει 100 παραλίες. Με αφετηρία λοιπόν την Απόκρουση, την οποία αφήνουμε πίσω μας, οδεύουμε ολοταχώς για Κολώνα. Την Κολώνα νομίζω ότι ξέρετε, είναι η ναυαρχίδα του νησιού, αλλά θα κάνετε μόνο 5 λεπτά με αυτό το σκάφος, που μπορεί να το πάρει και κάποιος ο οποίος δεν έχει δίπλωμα, γιατί ο νόμος το επιτρέπει για μηχανές μέχρι 30 ύπους, όχι σε φουσκωτά, σε σκάφη με καρίνα, κατάλαβε Γιάννη. Σε σκάφη με καρίνα, αφού συμπληρώσει τα απαραίτητα έγγραφα και αφού ακούσεις τις οδηγίες του skipper, μπορείς να το πάρεις και να κάνεις μικρές κουραζιέρες, εννοείται και πάντα με ασφάλεια και σε επικοινωνία με την Μπαγιόκο Private Cruises, να κάνεις μικρές κουραζιέρες στο νησί. Εσείς τώρα προς τα πού κατευθύνεστε τώρα, Δημήτρη? Και τι ώρα μπορούμε να δούμε στη διαδρομή, γιατί η διαδρομή είναι πιο ωραία, όπως ξέρουμε, και από τον Καβάφη, το ταξίδι είναι πιο ωραίο από τον προορισμό. Λοιπόν, τώρα, Γιάννη, σε πόση ώρα περίπου θέλω να καταφέρουμε στη διάρκεια της σύνδεσης και αφού πούμε δύο πληροφορίες για την Κύθνο, να φτάσουμε στην Κολώνα. Σε πόση ώρα, Γιάννη μου? Πάτα γκάζι, Γιάννη. Πάτα, Γιάννη, γκάζι. Είμαστε σε 2 λεπτά στην Κολώνα. Όπα, το είδες? Μην πέσουμε στο νερό. Όχι, άμα πες έπεσα να γίνουμε και βάιρα. Έλεγα λοιπόν, παιδιά, ότι η Κύθνος, παρά τις πυρκαγιές που είχαμε πριν από 2-3 μέρες και οι οποίες ευτυχώς χάρη στη βοήθεια των αρχών και των ντόπιων που έδειξαν αυταπάρνηση, σβήστηκαν πάρα πολύ γρήγορα. Ο κόσμος έμεινε στο νησί, δεν έφυγε και η πληρότητα αγγίζει το 90%. Όπως σας έλεγα, υπάρχουν πάρα πολλές κρατήσεις και για το Σεπτέμβριο. Το σημαντικό είναι ότι ο κόσμος προτιμάει την Κύθνο, γιατί είναι μόλις 2 ώρες από το Λαύριο και 3 ώρες από τον Πειραιά. Εμένα, για παράδειγμα, που μένω Νέα Σμύρνη, με βολεύει ο Πειραιάς. Ένα μεγάλο κομμάτι του πληθυσμού το βολεύει το Λαύριο και έρχεται εδώ για να ανακαλύψει 100 διαφορετικές παραλίες. Λίγο πιο σιγά να πάμε για να μην ακούγεται. Μια χαρά σ' ακούμε, μην ανησυχείς. Μια χαρά σ' ακούμε. Ναι. Εγώ, για παράδειγμα, παιδιά, εχθές πήγα σε μια παραλία, αυτό Γιώργο, αν μου επιτρέπεις, τους Αντώνιδες, που θα τους ανεβάσω σε λίγο και στο TikTok και στο Instagram, και έπαθα πλάκα. Από τα νερά, από την Αμμώδη παραλία. Από τα νερά, από τα νερά στην περιοχή της Κανάλας. Και υπήρχαν εκατοντάδες εκκυλουόμενοι με πετσέτα, γιατί εκεί δεν έχει ξαπλώστρες. Να ρωτήσω λίγο τώρα κάτι. Ναι. Ισχύει ότι είναι ένα νησί η Κύθνος με τις περισσότερες εκκλησίες, ή ένα από τα νησιά τέλος πάντων με τις περισσότερες εκκλησίες? Η αλήθεια είναι ότι εγώ βλέπω παντού εκκλησίες, ναι, και βλέπω και μικρά ξοφλήσια. Πόσες? Ο Γιάννης, Γιάννη, να σ' ακούσουνε. Βοήθησέ μας, Δημήτρη, δεν τον ακούμε τον Γιάννη. Βοήθησέ μας. Είναι πάνω από 300 εκκλησίες, Γιάννη, και... Ναι. Όσες είναι οι μέρες του χρόνου, λένε εδώ οι ντόπιοι ότι είναι και οι εκκλησίες. Τι λες τώρα? Άρα, ρε παιδιά, να πω κάτι. Αν έχεις 365 εκκλησίες για το θρησκευτικό τουρισμό και όχι μόνο, και για την ομορφιά της εικόνας. Γιατί οι Κυκλάδες τι είναι? Το γαλάζιο και το λευκό. Οι εκκλησίες είναι λευκές, έτσι δεν είναι? Άρα λοιπόν, Δημήτρη μου, χρειάζεσαι 365 ημέρες διακοπές στην Κύθνο για να μπορείς να πας και σε κάθε εκκλησία. Για να κάνεις και το μπάνιο σου ταυτόχρονα, έτσι δεν είναι? Να πας να φας και κάπου. 365 μέρες για τις εκκλησίες και 100 μέρες από τις 365 για τις παραλίες. Πες μου τώρα, βρε Δημήτρη μου, ποια είναι η πιο τέλεια παραλία? Σύμφωνα με σένα πάντοτε, έτσι, με τη δική σου σύμφωνα γνώμη. με μένα, και για να μην αδικήσω κανέναν, σύμφωνα με μένα και σύμφωνα με την κοινή γνώμη, Γιάννη, η καλύτερη παραλία είναι αυτή που πηγαίνουμε τώρα. Η Κολώνα, παιδιά. Φτάσαμε στην Κολώνα σε 5 λεπτά από την Απόκρουση, που για μένα, επειδή ρωτάτε εμένα, η Απόκρουση που ήταν και η αφετηρία μας, είναι η δεύτερη καλύτερη παραλία του νησιού. Μάλιστα. Και αυτό το σημείο που κάναμε τώρα
είναι ένα σημείο μαγικό για όλη την Ελλάδα. Ναι. Δηλαδή, δείτε, από τη δεύτερη καλύτερη παραλία της Κύθνου φτάσαμε στην πρώτη, τη λεγόμενη διπλή παραλία, μέσα σε 5 λεπτά. Είναι 800 μέτρα, μου λέει ο Γιάννης Λεβαντής. Ο σκηνοθέτης μας, ο Νίκος Αγγελόπουλος, λέει ότι είναι και από τις πιο κοσμοπολίτικες παραλίες εκεί η Κολώνα. Εκεί πηγαίνουν και αράζουν πολλά σκάφη από όλο τον κόσμο. Ακριβώς. Να τα σκάφη τα πρώτα που βλέπετε λοιπόν πίσω, φτάσαμε. Αράζουν σκάφη από όλο τον κόσμο, πραγματικά. Εδώ, αν θυμάστε, πέρσι είχε να βαγίσει και η θαλαμιγός του 007. Α, εκεί ήτανε. Σε αυτή την παραλία. Μπράβο. Δεν Ναι. θυμάστε που για ένα χρόνο έμεινε στην Κύθνο και ήταν αξιοθέατο βέβαια του νησιού. Ναι, ναι, Αν ναι, και ναι. αφού αποφύγαμε τη θαλάσσια ρύπανση πρώτα. Ναι, σαφώς. Μετά τη βαπτίσαμε. Say hello! Hello! Χαιρετάνε. Hello, χαιρετάμε κι εμείς. Hello! Δεν ξέρουμε από πού Hello, είναι. Μπράβο, everybody. μπράβο, μπράβο. Λοιπόν, φτάσαμε στην διπλή παραλία, θέλω να τη δείτε. Εδώ ανακάλυψα προχτές μάλλον, πίσω ψηλά, 5 λεπτά περπάτημα, το εκκλησάκι του Αγίου Λουκά. Το εκκλησάκι του Αγίου Λουκά που είναι χτισμένο, κρατηθείτε, μια και μιλούσαμε για τις εκκλησίες πριν, το 1779. Μάλιστα. Τι Μαγεία, λες, παιδιά, ρε, ανεβαίνει στο... Δημήτρη. Θα πρέπει το νησί να σε χρήσει ειδικό πρεσβευτή για την πρόθεση περαιτέρω του τουρισμού στην περιοχή. Η Ρώμου έχεις έρθει ποτέ στην Κύθνο? Δεν έχω έρθει. Άκου η Ρώμου λοιπόν. Αλλά θέλω να έρθω και τώρα δεν Μπράβο. προλαβαίνω κιόλας για τελειωσιαδιά Άκου μου. τι σου λέει ο Γιάννης. Θα σε πάμε κρουαζιέρα, λέει. Άντε, θέλετε να με Λοιπόν, απαγάγετε πρώτα από εδώ και να με πάρετε να πάμε μια κρουαζιέρα. Γιάννη, μπορούμε να την πάρουμε από το Λαύριο. Πήγαμε. Φτάσαμε στην διπλή παραλία, παιδιά. Δάτη. Κοιτάξτε Καλά, πόσο είναι ωραία μαγικά, νερά είναι είναι. μαγικά. Πολύ ωραία νερά. Ηρεμία, κάλμα. Τώρα, Γιάννη, σβήσε λίγο τη μηχανή, όχι από το να πέσω στο νερό. Λοιπόν, ακούστε τώρα μόνο ο παφλασμός του όποιου κύματος έπεσε βέβαια. Α, φέρε εδώ να δείξουμε τι άλλο έχουμε. Ποιητής. Ποιητής ο Παιδιά, Δημήτρης τώρα θα Μάρκος. πάμε, Ποιητής. Κοιτάξτε εδώ. Αν πεινάσατε, σας έχω και φαγητό. Αχ, τι ωραία. Στο σκάφος έχουμε φαγητά, αναψυκτικά, έχουμε τα πάντα. Εννοείται ότι το σκάφος έχει GPS για να σας πάει, όπως σας είπαμε, ασφάλεια παντού. Και πόσο είναι το σκάφος, πόσα μέτρα λέτε αυτό το σκάφος που βλέπετε? Πόσα. Είναι 5,5 μέτρα. 5,5, Τι σημαίνει 5,5 μέτρα, παιδιά, να σας πω? Για Για πες. πες. 3 μέτρα λιγότερο από αυτό που πήδηξε ο Τεντόγλου. Κοίταξε Θέλω να πώς τα συνδέει όλα. Θέλω να πω μέσα από την καρδιά μου στο Μίλτο, αυτό το θεό Έλληνα, το Μίλτο Τεντόγλου, ένα μεγάλο ευχαριστώ από όλους τους θερνιώτες και από όλη την Κύθνο. Δεν μου λες, ευχαριστούμε ρε, πάρα Δημήτρη, πολύ. Βλέπεις εδώ μεταξύ πόσο εύθυμη είναι η διάθεση του επειδή είναι στην Κύθνο. Έτσι. Εδώ πότε θα μας Έτσι έρθεις είναι, να προσγειωθείς μωρέ. στην Είναι καθημερινή η χαρά της ζωής είναι ο πραγματικότητα. Δημήτρης. Η χαρά της ζωής είναι ο Πότε θα Δημήτρης. σας έρθω να προσγειωθώ? Ναι, Γιάννη, θα προσγειωθείς και εδώ στο πότε θα στούντιο. πάω στην Αθήνα, λες, κάτσε, γιατί και φίλοι μου δεν μ' άφησαν. Τέλος Οκτώβρη, παιδιά. Ωραία, θα σε καλά. περιμένουμε. Θα σε περιμένουμε. Θέλω να έρθετε στην Κύθνο και μετά να γίνετε εσείς πρεσβευτές του νησιού. Θα το καταλάβετε μόλις έρθετε εδώ. Να λοιπόν η Κολώνα, Να σου πω, η απόκρουση. μέχρι τέλος Οκτωβρίου που θα είσαι εκεί, προλαβαίνεις μια επίσημη πρόσκληση να μας κάνεις και εμείς απλά να ανταποκριθούμε. Έτσι. Εντάξει. Δείτε Μαγιουδάκι και τα φοράς. σκάφη, τα σκάφη πίσω που λέγαμε. Ναι. Μαγιό φοράς, θα βουτήξεις. Τώρα τι θα κάνεις μόλις κλείσουμε. Μαγιόκο private cruises, πολύ οικονομικές εκδρομές, παιδιά, γιατί δεν έχει 6 άτομα, ο Γιάννης. Άρα, με λίγα ευρώ ο καθένας και με τα σάντουιτς και τα αναψυκτικά στο ψυγείο, θα κάνετε μια βόλτα και θα σας μένει. Ευχαριστούμε πολύ. Αξέχαστη. Ωραία, Δημήτρη ωραία, μου, θα το σε κάνουμε. ευχαριστούμε πάρα πολύ την αγάπη μας και στον Γιάννη, εκεί τον καπετάνιο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα. Καλημέρα, Γιώργο, καλημέρα. Τα φιλιά μας και στους δύο. Καλημέρα. Να είστε καλά, να είστε καλά.